Οι πανδημίες που άλλαξαν το ρου της ιστορίας. Μία λίστα με τις πιο σημαντικές πανδημίες που σκότωσαν χιλιάδες ή ακόμα και εκατομμύρια ανθρώπους. Στον τομέα των μολυσματικών ασθενειών, μία πανδημία είναι η χειρότερη δυνατή περίπτωση. Όταν μία επιδημία εξαπλώνεται πέρα από τα σύνορα μιας χώρας, τότε η ασθένεια γίνεται επίσημα πανδημία. Πρώτο, ο λοιμός της Αθήνας, 430 π.Χ. Η παλαιότερη καταγεγραμμένη πανδημία συνέβη κατά τη διάρκεια του Πελοποννησιακού πολέμου. Αφού η ασθένεια πέρασε από τη Λιβύη, την Αιθιοπία και την Αίγυπτο, διέσχισε τα αθηναϊκά τείχη, τα οποία πολιορκούσαν οι Σπαρτιάτες. Τουλάχιστον τα 2 τρίτα του πληθυσμού της Αθήνας έχασαν τη ζωή τους. Τα συμπτώματα περιελάμβαναν πυρετό, δίψα, αιμόπτηση και δερματικές αλλοιώσεις. Η ασθένεια, που ήταν μάλλον τυφοειδής πυρετός, εξασθένησε σημαντικά τους Αθηναίους και ήταν ένας σημαντικός παράγοντας για την ήττα τους από τους Σπαρτιάτες. 2. Ο λοιμός των Αντωνίνων, 165 με 180 μετά Χριστόν. Ο λοιμός των Αντωνίνων ήταν πιθανώς μια πρώιμη εμφάνιση της ευλογιάς, που ξεκίνησε από τους Ούνους. Οι Ούνοι μόλυναν τους Γερμανούς, οι οποίοι με τη σειρά τους μόλυναν τους Ρωμαίους στρατιώτες που βρίσκονταν στις περιοχές τους. Επιστρέφοντας οι στρατιώτες στις πατρίδες τους, συνέβαλαν καθοριστικά στην εξάπλωση της ασθένειας. Τα συμπτώματα περιλάμβαναν πυρετό, πονόλαιμο, διάρρεια και, αν ο ασθενής ζούσε αρκετό καιρό, ποιώδεις πληγές. Η πανδημία αυτή τερματίστηκε το 180 μετά Χριστόν. Από τα επιφανή θύματα της πανδημίας ήταν και 2 Ρωμαίοι αυτοκράτορες, ο Λούκιος Βέρος και ο πιο γνωστός από το φιλοσοφικό του έργο, Μάρκος Αβρίλιος. Η πανδημία πήρε το όνομά της από τη δυναστεία των Αντωνίνων που κυβερνούσε τη Ρωμαϊκή Αυτοκρατορία. Είναι γνωστή και ως ο λοιμός του Γαλινού, από το όνομα του Έλληνα γιατρού που πρώτος την περιέγραψε. 3. Ο λοιμός του Κυπριανού, 251 έως 266 μετά Χριστόν. Η πανδημία αυτή πήρε το όνομά της από το πιο γνωστό της θύμα, τον επίσκοπο Καρθαγένης Κυπριανό. Τα συμπτώματα περιλάμβαναν διάρρεια, εμετό, έλκη στο λαιμό, πυρετό και γάγκρενα στα χέρια και τα πόδια. Οι κάτοικοι κατέληψαν την πόλη για να σωθούν, αλλά με αυτόν τον τρόπο προκάλεσαν την εξάπλωση της πανδημίας. Ενδεχομένως η πανδημία ξεκίνησε από την Αιθιοπία. Στη συνέχεια όμως μέσω της Βόρειας Αφρικής πέρασε στη Ρώμη και βορειότερα. Υπήρχαν αιστείες της πανδημίας και τους επόμενους 3 αιώνες. Το 444 μετά Χριστόν έπληξε τη Βρετανία και εμπόδισε τις αμυντικές προσπάθειες των Άγγλων εναντίον των Πίκτων και των Σκότων. Με συνέπεια οι ντόπιοι να ζητήσουν τη βοήθεια των Σαξώνων, οι οποίοι σύντομα απέκτησαν τον έλεγχο του νησιού. 4. Ο λοιμός του Ιστινιανού, 541 έως 549 μετά Χριστόν. Αρχικά εμφανίστηκε στην Αίγυπτο και στη συνέχεια εξαπλώθηκε μέσω της Παλαιστίνης στα λοιπά εδάφη της Βυζαντινής Αυτοκρατορίας και σε ολόκληρη τη Μεσόγειο. Ο λοιμός αυτός άλλαξε την πορεία της Βυζαντινής Αυτοκρατορίας, ανατρέποντας τα σχέδια του αυτοκράτορα Ιστινιανού για την επανάκτηση των δυτικών περιοχών της Αυτοκρατορίας και προκαλώντας τεράστια οικονομικά προβλήματα. Πιστεύετε επίσης ότι δημιούργησε μια ατμόσφαιρα αποκάλυψης που συνέτησε στην ταχύτερη εξάπλωση του χριστιανισμού. Η επανεμφανίση της στους επόμενους 2 αιώνες προκάλεσε το θάνατο 50 εκατομμυρίων ανθρώπων, το 26% του τότε παγκόσμιου πληθυσμού. Θεωρείται ότι είναι η πρώτη σημαντική εμφάνιση της βοβονικής πανόλης, η οποία χαρακτηρίζεται από μεγένθηση του λευκικού αδένα και μεταφέρεται από τους αρουραίους και εξαπλώνεται με τους ψήλους. 5. Λέπρα, 11ος αιώνας. Παρόλο που ήταν γνωστή από αρχαιτά των χρόνων, η λέπρα εξελίχθηκε σε πανδημία στην Ευρώπη κατά το Μεσαίωνα, με αποτέλεσμα την κατασκευή πολλών ειδικών εγκαταστάσεων, λεπροκομείων δηλαδή, για να απομονώσουν το τεράστιο αριθμό των πασχόντων. Μία αργά αναπτυσσόμενη βακτηριακή ασθένεια που προκαλεί πληγές και παραμορφώσεις. Η λέπρα θεωρήθηκε ως τιμωρία από το Θεό. Αυτή η δοξασία οδήγησε σε ηθικές κρίσεις και εξωστραγισμό των θυμάτων. Γνωστή ως ασθένεια του Χάνσεν στις μέρες μας, εξακολουθεί να προσβάλλει δεκάδες χιλιάδες ανθρώπους ετησίως, αλλά είναι η άσημη. 6. Ο Μαύρος Θάνατος, 1348 έως 1353 μετά Χριστόν. Υπεύθυνος για το θάνατο του 1/3 του παγκοσμίου πληθυσμού, αυτή η δεύτερη εμφάνιση της βοβονικής πανόλης άρχισε ενδεχομένως από την Ασία και κινήθηκε δυτικά με τα εμπορικά καραβάνια. Εισήλθε μέσω της Σικελίας το 1347, όταν έφτασαν φορεί της ασθένειας στο λιμάνι της Μεσίνης και γρήγορα εξαπλώθηκε σε όλη την Ευρώπη. Η Αγγλία και η Γαλλία επλήγησαν τόσο πολύ που κήρυξε ένα κεχηρία στο μεταξύ τους πόλεμο. Το βρετανικό φεουδαρχικό σύστημα κατέρευσε όταν η ασθένεια άλλαξε τις οικονομικές συνθήκες και τα δημογραφικά δεδομένα. Βορειότερα οι Vikings έχασαν τη στρατιωτική τους ισχύ και οι εξερευνήσεις τους στη Βόρεια Αμερική σταμάτησαν.
7. Η Κολομβιανή Ανταλλαγή 1492 μετά Χριστόν. Ο όρος Κολομβιανή Ανταλλαγή εμφανίζεται για πρώτη φορά το 1972 από τον Αμερικανό καθηγητή Ιστορίας και Γεωγραφίας Alfred Crosby στο βιβλίο του με τίτλο «Η Κολομβιανή Ανταλλαγή». Με σκοπό να περιγράψει τις πολιτισμικές και βιολογικές επιρροές μεταξύ των πληθυσμών των Ευρωπαίων και των Ιθαγενών του Νέου Κόσμου. Έκτοτε, επικράτησε ως όρος στην επιστήμη και τη δημοσιογραφία. Μετά την αύξηση των Ισπανών κονκισταδόρες στην Καραϊβική, οι ασθένειες όπως η ευλογιά, η ηλαρά και η βοβονική πανόλη μεταδόθηκαν στους Ιθαγενείς πληθυσμούς. Οι μεταδοτικές αυτές ασθένειες εξολόθρευσαν το 90% των Ιθαγενών σε Βόρεια και Νότια Αμερική. Κατά την άφηξή του στο νησί της Ισπανιόλας το 1492, ο Χριστόφορος Κολόμβος και άνδρες του ήλθαν σε επαφή με τη φυλή των Ταϊνό, που αριθμούσε 60.000 ανθρώπους. Το 1548 είχαν απομείνει μόνο 500. Το σενάριο αυτό επαναλήφθηκε σε ολόκληρη την Αμερική. Το 1520 η αυτοκρατορία των Αζτέκων καταστράφηκε από την ευλογιά που μετέφεραν οι Αφρικανοί Σλάβοι. Βρετανική έρευνα το 2019 κατέληξε στο συμπέρασμα ότι η εξολόθρευση περίπου 56 εκατομμυρίων Ιθαγενών Αμερικανών τον 16ο και τον 17ο αιώνα από μολυσματικές ασθένειες ενδέχεται να άλλαξει το κλίμα της γης, καθώς η ανάπτυξη της βλάστησης σε προηγουμένως καλλιεργημένες εκτάσεις μετέφερε περισσότερο διοξείδιο του άνθρακα από την ατμόσφαιρα και προκάλεσε ψυχρό συμβάν, γνωστό στην επιστημονική κοινότητα μικρή εποχή των παγετώνων. 8. Ο Μεγάλος Λιμός του Λονδίνου 1665 έως 1666 μετά Χριστόν. Στη δεύτερη καταγεγραμμένη εμφάνισή της, η βοβονική πανόλη οδήγησε στο θάνατο του 20% του πληθυσμού του Λονδίνου. Καθώς οι θάνατοι αυξάνονταν και οι μαζικοί τάφοι έκαναν την εμφάνισή τους, εκατοντάδες χιλιάδες γάτες και σκυλιά σφαγιάστηκαν ως πιθανή αιτία και η ασθένεια εξαπλώθηκε μέσω των λιμανιών κατά μήκος του Τάμεση. Την καταστροφή ήλθε να αποτελειώσει η μεγάλη φωτιά του Λονδίνου το φθινόπωρο του 1666. Η πρώτη από τις 7 πανδημίες της χολέρας τα επόμενα 150 χρόνια προήλθε από τη Ρωσία, όπου 1 εκατομμύριο άνθρωποι έχασαν τη ζωή τους. Εξαπλώθηκε μέσα από το νερό και τις τροφές που είχαν μολυνθεί από τα περιτώματα και το βακτήριο μεταφέρθηκε από Βρετανούς στρατιώτες στην Ινδία, όπου πέθαναν εκατομμύρια άνθρωποι. Η εμβέλεια της Βρετανικής Αυτοκρατορίας και του ναυτικού της προκάλεσε την εξάπλωση της χολέρας στην Ισπανία, την Αφρική, την Ινδονησία, την Κίνα, την Ιαπωνία, την Ιταλία, τη Γερμανία και την Αμερική, όπου σκότωσε 150.000 ανθρώπους. Ένα εμβόλιο ήταν διαθέσιμο το 1885, αλλά οι πανδημίες συνεχίστηκαν. Ξεκινώντας από την Κίνα και μετακομίζοντας στην Ινδία και το Χονγκ Κονγκ, η βοβονική πανόλη προκάλεσε 15 εκατομμύρια θύματα. Αρχικά εξαπλώθηκε μέσω των ψήλων από την επαρχία Γιουνάν και θεωρείται ένας από τους σημαντικότερους παράγοντες που προκάλεσε 2 σημαντικές εμφύλιες διαμάχες στην Κίνα. Η Ινδία αντιμετώπισε τις σημαντικότερες ανθρώπινες απώλειες και η επιδημία χρησιμοποιήθηκε ως δικαιολογία για κατασταλτικές πολιτικές από τους Βρετανούς αποικιοκράτες. Η πανδημία θεωρήθηκε ενεργή έως το 1960, όταν τα κρούσματα έπεσαν κάτω από τα 200. 9. Η πανδημία ηλαρά στα Φίτζι, 1875 μετά Χριστόν. Ένα χρόνο αφού τα νησιά Φίτζι του Νοτιού Ειρηνικού εντάχθηκαν στη Βρετανική Αυτοκρατορία, μία ομάδα ντόπιων προεστών επισκέφθηκε την Αυστραλία. Επιστρέφοντας στην πατρίδα τους, έφεραν μαζί τους και την ασθένεια. Η ηλαρά εξαπλώθηκε με απίστευτη ταχύτητα και μέσα σε 6 μήνες αφάνισε το 1 τρίτο των κατοίκων του Φίτζι, συνολικά 40.000 άτομα. 10. Η ρωσική γρίπη, 1889 μετά Χριστόν. Η πρώτη σημαντική πανδημία γρίπης ξεκίνησε από τη Σιβηρία και το Καζακστάν. Ταξίδεψε στη Μόσχα, στη Φιλανδία και την Πολωνία, όπου μεταφέρθηκε στην υπόλοιπη Ευρώπη. Μέχρι το επόμενο έτος, μέσω του Ατλαντικού ωκεανού, έπληξε τη Βόρεια Αμερική και την Αφρική. Έως το τέλος του 1890, 360.000 άνθρωποι είχαν χάσει τη ζωή τους. 11. Η Ισπανική γρίπη, 1918 μετά Χριστόν. Η γρίπη των πτηνών, που οδήγησε σε 50 εκατομμύρια θανάτους παγκοσμίως, φαίνεται ότι προήλθε από την Κίνα και μεταδόθηκε από Κινέζους εργάτες που μεταφέρονταν σιδηροδρομικώς μέσω του Καναδά προς την Ευρώπη. Στη Βόρεια Αμερική, η γρίπη εμφανίστηκε για πρώτη φορά στο Κάνσας στις αρχές του 1918 και στην Ευρώπη την άνοιξη της ίδιας χρονιάς. Την ονομασία της, Ισπανική γρίπη, την οφείλει στις δημοσιογραφικές αναφορές για την έξαρση της ασθένειας στη Μαδρίτη. Η απειλή της Ισπανικής γρίπης εξαφανίστηκε το καλοκαίρι του 1919, όταν το μεγαλύτερο μέρος των ασθενών είχε αναπτύξει ανοσία ή είχε πεθάνει. 12. Η Ασιατική γρίπη, 1957 μετά Χριστόν.
Ξεκίνησε από το Χονγκ Κονγκ και γρήγορα εξαπλώθηκε σε ολόκληρη την Κίνα και έπειτα στις Ηνωμένες Πολιτείες. Στην Ευρώπη η Μεγάλη Βρετανία ήταν αυτή που επλήγει περισσότερο, με 14.000 νεκρούς μέσα σε 6 μήνες. Ένα δεύτερο κύμα της ασιατικής γρίπης ακολούθησε στις αρχές του 1958, προκαλώντας συνολικά περίπου 1,1 εκατομμύρια θανάτους παγκοσμίως, με 116.000 θανάτους μόνο στη ΣΥΠΑ. Δημιουργήθηκε εμβόλιο που περιόρισε σημαντικά την πανδημία. 13. Η μάστιγα του AIDS, 1981 μετά Χριστόν. Το AIDS, που ταυτοποιήθηκε το 1981, καταστρέφει το ανισοποιητικό σύστημα ενός ατόμου, με αποτέλεσμα το θάνατό του από ασθένειες που το σώμα συνήθως καταπολεμά. Όσοι έχουν μολυνθεί από τον ιό HIV αντιμετωπίζουν πυρετό, πονοκέφαλο και διωγγωμένους λεμφαδένες. Το AIDS παρατηρήθηκε για πρώτη φορά στις αμερικανικές κοινότητες των ομοφυλοφίλων, αλλά πιστεύετε ότι αναπτύχθηκε από έναν ιό χιμπατζή από τη Δυτική Αφρική τη δεκαετία του 1920. Η ασθένεια, η οποία διαδίδεται μέσω ορισμένων σωματικών υγρών, μεταφέρθηκε στην Αϊτή τη δεκαετία του 1960, στη Νέα Υόρκη και το Σαν Φραντζίσκο τη δεκαετία του 1970. Τα επόμενα χρόνια αναπτύχθηκαν θεραπείες που επιβραδύνουν την πρόοδο της νόσου, αλλά 35 εκατομμύρια άνθρωποι σε όλο τον κόσμο έχουν πεθάνει από AIDS.